Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Να ξεκινήσω λίγο και επί προσωπικού. Κύριε Σερετάκη, αλλού με τρίβεις δέσποτα, αλλού έχω τον πόνο. Με το ΣΥΡΙΖΑ έχετε να κάνετε εσείς. Προφανώς αρνείστε να αποδεχθείτε ότι και μια δύσκολη από τις δυσκολότερες περιόδους της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας ανέλαβε το τιμόνι και έβγαλε τη χώρα από τα βράχια. Έχει τα θέματα που έχει, θα τα βρει. Όλοι κρίνονται στην ιστορία από τον κόσμο. Από εκεί και πέρα, εσείς συνεχίζετε να βρίσκεστε πίσω από την ασφάλεια των ανυπόστατων ιδεολογικών, ιδεολειπτικών μανιφέστων, θα έλεγα. Πάμε στο θέμα τώρα. Εμείς βγάλαμε και μια ανακοίνωση σήμερα το πρωί. Θεωρούμε ότι ασφαλώς είμαστε υπέρ των εκδηλώσεων των εορταστικών για την πόλη, για τα παιδιά, για όλους τους δημότες. Ωστόσο, να λάβουμε υπόψη μας κάποια σημαντικά ζητήματα, όπως είναι η ενδεχόμενη ταλαιπωρία που θα υπάρξει με το κυκλοφοριακό, με την αύξηση του κυκλοφοριακού λόγω των πολλών επισκεπτών, με τη στάθμευση. Βάζουμε το πάρα πολύ σημαντικό θέμα του ότι θα σημάνει ένα χτύπημα, θα λέγαμε, για την τοπική αγορά και κυρίως για την πολύπαθη οδό Πίνδου, όπου και στο παρελθόν και με τα έργα που γίνονται για το αντιπλημμυρικό επηρεάστηκε αρνητικά και παλιότερα με κάποιες εργασίες που είχαν γίνει εκεί στη γέφυρα, και τώρα λόγω της εγκύτητας είναι πάρα πολύ κοντά στον υποπαραχώρηση πεζόδρομο. Θεωρούμε λοιπόν ότι πρέπει να επανεξεταστεί, λαμβάνοντας υπόψη όλες αυτές τις αιτιάσεις. Ακόμα και για το τίμημα, στη λογική του τι θα εισπράξει ο Δήμος, γιατί αν κάνουμε μια αναγωγή συγκριτικά με την Πρωτομαγιά, που εκεί τα χρήματα που παίρνουμε είναι πολύ περισσότερα, όλα αυτά είναι αιτιάσεις που βάζουμε και είπαμε να επανεξεταστεί σε μια πιο βατή λογική να γίνει. Αλλά και για το ζήτημα της διαδικασίας, σύμφωνα όπως προβλέπεται για τέτοιου είδους διαδικασίες παραχώρησης χρήσης μέχρι 10 ημέρου, όπως προβλέπεται από το άρθρο 66 του νόμου 4483 του 17, που έχει τα 6 στάδια. Τα 2 πρώτα αφορούν το Δημοτικό Συμβούλιο, η κανονιστική, ακολούθως η ψήφιση των όλων επιμέρους ζητημάτων και για να φτάσουμε στην εισήγηση της υπηρεσίας και την απόφαση του Δημάρχου. Και εμείς θα καταψηφίσουμε θεωρώντας ότι δεν είναι η καλύτερη δυνατή λύση. Ευχαριστώ. Ωραία.